Όπως είπα και στον τίτλο, ατενίζοντας τα συντρίμμια της οικογένειας, είναι ένας προβοκατόρικος λίγος τίτλος, αλλά θα καταλάβετε στη συνέχεια τι εννοώ από αυτό. Λοιπόν, εκείνο που ακριβώς διαπιστώνουμε όλοι, και αυτό είναι το μήνυμα, είναι ότι μια κοινωνία βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε κρίση. Είναι κάτι αναμφισβήτητο. Εγώ ως ψυχίατρος έχω καθημερινά αυτή την προσλαμβάνουσα, ότι η κοινωνία μας βρίσκεται σε κρίση, σε μια πολύ ισχυρή κρίση, και ακριβώς προσπαθώ να δω τα αίτια αυτής της κρίσης και πώς μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτή τη λύση. Λοιπόν, εκείνο που βλέπουμε επίσης, και είναι μια κοινή διαπίστωση, είναι ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλο πρόβλημα στις σχέσεις γονέων και παιδιών. Βλέπουμε δηλαδή ότι και σήμερα, τις τελευταίες 2 γενιές είναι όλα αυτά, συμπτώματα των τελευταίων 2-3 γενιών. Και οι γονείς έχουν χάσει τα σημάδια του προσανατολισμού και δεν ξέρουν πώς να συμπεριφερθούν στα παιδιά τους. Και από την άλλη μεριά, και αυτό έχει αντίκτυπο ακριβώς στα παιδιά τους, τα οποία και αυτά έχουν χάσει τα σημάδια του προσανατολισμού, και ενώ ήξερα επί, όπως θα σας πω, 12.000 χρόνια, ποια ήταν τα σημάδια του προσανατολισμού, ποιος ήταν ο αφέντης στη μικρή ομάδα τους που λεγόταν οικογένεια, ποιος ήταν ο αφέντης στη μεγαλύτερη ομάδα τους, το σχολείο, που ήταν ο δάσκαλος και μετά ο καθηγητής. Σήμερα όλα αυτά τα σημάδια έχουν αρχίσει και έχουν καταρρεύσει, έχουν αλλοιωθεί πάρα πολύ. Και πλέον τα παιδιά είναι χωρίς μια συγκεκριμένη σηματοδότηση. Με αποτέλεσμα αυτό που βλέπουμε πάλι, μια πολύ μεγάλη παραβατικότητα, διότι όταν έχεις βάλει όρια στα παιδιά από μικρά, από τις οικογένειες και αργότερα από το σχολείο, γιατί και το σχολείο, τι νομίζετε, όταν του λέει η οικογένεια μη τιμωρείς το γιο μου, ή γιατί αντιμίλησες στον καθηγητή, και ο καθηγητής και ο δάσκαλος δεν έχουν κανένα λόγο να συγκρουστούν με κανένα. Το ίδιο και ο διευθυντής τους. Είναι μια συγκοινωνούντα δοχεία αυτά τα πράγματα, μια μελανιά η οποία συνέχεια μεγαλώνει και πλαταίνει σε όλη την κοινωνία και καταλαμβάνει όλα τα κοινωνικά στρώματα. Και αυτό βέβαια οδηγεί και στην εγκληματικότητα, η οποία βλέπετε ότι αφού δεν τιμωρείται στην οικογένεια το παιδί, αφού δεν του βάζει όρια το σχολείο, προσπαθεί η κοινωνία να του βάλει όρια, και αυτή πάλι, επειδή αποτελείται από ανθρώπους της σημερινής κοινωνίας, διοικείται από πολιτικούς οι οποίοι θέλουν να πάρουν το σφιγμό της σημερινής κοινωνίας, σου λέει για ποιο λόγο όλους θα τους κλείσω στη φυλακή. Δεν γίνεται, και βλέπετε ότι γίνονται και οι νόμοι και εναντίον της παραβατικότητας όλο και πιο ελαστικοί. Δηλαδή αυτό που πάλι εισπράττουμε εμείς σήμερα ως κοινωνία, λέμε, μα είναι δυνατόν αυτό να τον αφήνετε μετά από 1 χρόνο, 2 χρόνια, 6 μήνες, πάλι ελεύθερο να κυκλοφορεί? Αλλά και τι να γίνει, όλοι να κλειστούν στις φυλακές? Είναι ένα πράγμα που ξεκινάει από πολύ νωρίς και δεν βάζει όρια, και καλείται πλέον η κοινωνία να βάλει όρια, που δεν είναι ο ρόλος της αυτός μόνο. Και μετά προχωράμε και στο άλλο μεγάλο πεδίο, που και αυτό το αντιμετωπίζω καθημερινά στο ιατρείο μου, οι σχέσεις των 2 φύλων. Δεν ξέρετε πόσες κοπέλες 20, 30 και 40 ετών μου έρχονται και λένε δεν μπορώ να βρω άντρα, ή το ανάποδο πάλι, και άντρες οι οποίοι είναι σε αυτές τις ηλικίες και δεν μπορούν να βρουν σύζυγο με το μυαλό τους που το θέλουν. Οι μεν γυναίκες θέλουν έναν σύντροφο ο οποίος να είναι με μια σωστή δουλειά, που να έχει τη δυνατότητα να υποστηρίξει το παιδί της ή τα παιδιά τους, και αυτό είναι σήμερα
με τις συνθήκες εργασίας που υπάρχουν, κάτι πολύ δύσκολο, σπάνιο, και από την άλλη μεριά και οι άντρες, οι οποίοι το ιδανικό τους είναι να βρουν μία η οποία να μοιάζει με την Kardashian ή οποιαδήποτε άλλα ιδανικά έχουν σήμερα ως προσλαμβάνωσες στο μυαλό τους οι νέοι αυτοί οι άντρες, αλλά από την άλλη μεριά και να είναι και οικονομικά ανεξάρτητοι, να μην τους είναι βάρος, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν μπορούν να το σηκώσουν το βάρος αυτό, και από την άλλη μεριά να είναι και έξυπνοι, αλλά και να μην τους αντιμιλάει. Είναι ασυμβίβαστα πράγματα, τα βλέπουμε καθημερινά και εύκολη απάντηση δεν υπάρχει σε αυτό το πράγμα. Και το επόμενο βέβαια, αφού έχουν χάσει, γιατί λέω οι σχέσεις των δύο φύλων, έχουν χάσει τους προσανατολισμούς τους, τις γερές σηματοδοτήσεις που υπήρχαν χιλιάδες χρόνια. Εσύ είσαι άντρας, εσύ είσαι γυναίκα, εσύ κάνεις παιδί, είσαι μέσα στο σπίτι, εγώ είμαι υποχρεωμένος να φέρνω φαγητό στην οικογένεια. Αυτή η σηματοδότηση έχει σήμερα όλο και περισσότερο καταρρεύσει και πλέον πηγαίνουμε στον πλήρη αυτοπροσδιορισμό. Δηλαδή τα παιδιά ήδη από την εφηβική ηλικία, και βλέπω τέτοια παραδείγματα, δηλαδή κοριτσάκια στο Λύκειο που ψάχνονται να βρουν τι είναι και λένε, ξέρω εγώ, αυτοπροσδιορίζονται, είμαι λεσβία ή είμαι οτιδήποτε. Γιατί έχουν πέσει οι προσδιορισμοί και το ανάλογο είναι και στα αγόρια. Μία κοινωνία η οποία έχει ξεπεράσει, θα εξηγήσουμε πώς, τις σηματοδοτήσεις, τις σταθερές που υπήρχαν για πάρα πολλές γενιές. Και φτάνουμε στον αυτοπροσδιορισμό. Είδατε το τελευταίο πλέον ήταν δεν ξέρω αν υπάρχει και κάτι παραπάνω από αυτό. Είμαι ουδέτερο, είμαι it. Στην Eurovision, ο τελευταίος νικητής, δεν είναι ούτε άντρας ούτε γυναίκα, δεν θέλει να αποκαλείται ούτε με το όμικρον ούτε με το ήτα, και θέλει να αποκαλείται με το τι. Και όλοι το έχουμε αποδεχτεί. Δηλαδή είναι μια κατάσταση, βγαίνει ο έφηβος σε μια θάλασσα χωρίς κανένα φάρο, χωρίς καμία σηματοδότηση και χωρίς κανένα χάρτη. Μακάρι, αυτό λέω, να φτάσουμε κάποια στιγμή να πούμε θέλουμε να πάμε προς εκεί πέρα. Και θα αρχίσουμε να φτιάχνουμε, είμαι σίγουρος, ως κοινωνία και ως άνθρωποι αυτό το χάρτη. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε προς τα που θα πάμε. Ξέρουμε τι αφήνουμε πίσω μας, καλός ή κακός, δεν ξέρουμε προς τα που θα πάμε. Και όλο αυτό μας δίνει μια ελευθερία η οποία όμως είναι υπερβολική ελευθερία. Και βλέπετε ακριβώς τα συμπτώματα που υπάρχουν σήμερα, παγκοσμίως, που μέσα σε όλη αυτή την ελευθερία που όλοι ψάχνουν να βρούμε μια σηματοδότηση, εμφανίζονται κάποιες μορφές αυταρχικών ηγετών, συνήθως από το πουθενά, ή κομματικών σχηματισμών πάλι που έχουν ως ιδανικό μια αυταρχική κοινωνία. Όλοι αυτά τα που βλέπουμε, τα ακροδεξιά άνοδο στην Αμερική και στην Ευρώπη, πριν από 2-3 γενιές θα ήταν αδιανόητο κανένας να πει ότι αυτό μπορούσε να συμβεί μέσα στα πλαίσια μιας πλήρως απελευθερωμένης κοινωνίας. Διότι τελικά ψάχνουμε το κοπάδι να βρει έναν τσοπάνο, να βρει έναν οδηγό, καλός ή κακός. Και βρίσκουμε τον Όρμπαν, βρίσκουμε τον Πούτιν, βρίσκουμε τον οποιοδήποτε. Και μου κάνει εντύπωση πως αυτοί οι άνθρωποι δεν βλέπουν ότι οδηγούνται στην αλωτρίωση ενός μέρους της ελευθερίας τους. Γιατί εκεί που πηγαίνουν προς αυτό. Αλλά είναι έτοιμοι να το κάνουν, προκειμένου να δουν μια συγκεκριμένη σηματοδότηση.
Και αυτή η ελευθερία, θα έλεγα υπερβολική, αν μπορεί να υπάρξει τέτοια έκφραση, υπερβολική ελευθερία, οδηγεί στο τέλος πρακτικά σε αυτό που βλέπουμε, την πλήρη ατομικότητα. Όταν βλέπεις σε μια οικογένεια 4 άτομα, 5 άτομα να τρώνε μαζί σε ένα εστιατόριο και το κάθε παιδί και η μητέρα και ο πατέρας να έχουν το κινητό τους και ο καθένας μέσα στην ατομικότητά του να ψάχνει σε αυτή την εικονική πραγματικότητα που υπάρχει εκεί έξω, να βρει μία σύνδεση και να βρει έτσι, μία σύνδεση σε μία εικονική πραγματικότητα. Και δεν το συνειδητοποιούμε και έχει σχέση και με την ελευθερία πιο πριν. Σήμερα δε που αναπτύσσονται όλοι αυτοί οι αλγόριθμοι και όλη αυτή η τεχνητή νοημοσύνη, είμαστε πολύ πιο επιρρεπείς στο να εμφανιστεί οποιοσδήποτε και να πει ότι εγώ έχω ένα δικό μου κοπάδι, εικονικό κοπάδι, εικονικών ανθρώπων που δεν είναι, εικονικών πραγματικότητων που δεν είναι πραγματικοί άνθρωποι, οι οποίοι πιστεύουν ότι η γη είναι επίπεδη. Δεν είμαστε ένας και δύο, ένας τρελός εγώ ή κάποιος άλλος αμαθής, αλλά είμαστε χιλιάδες. Διότι έχω καταφέρει μέσα από τα καινούργια εργαλεία να φτιάξω την άποψή μου, να την ενισχύσω και να έχει μία βαρύτητα. Από απόψεις αριθμό, αριθμητική βαρύτητα και άρα βαρύτητα και ως έκφρασης. Όλα αυτά είναι διαπιστώσεις που πιστεύω εγώ ως γιατρός ότι δεν είναι διαπιστώσεις μεμονωμένες. Ότι όλα, γιατί η ιατρική αυτό ψάχνει να βρει κοινά συμπτώματα και σημεία. Έτσι έχουμε μάθει εμείς οι γιατροί να ψάχνουμε να βρούμε κοινά πράγματα. Γιατί πιστεύουμε ότι κάτω από την επιφάνεια κάθε ζώου υπάρχουν τα ίδια όργανα. Και άρα λειτουργούμε τον ίδιο τρόπο και ψάχνουμε να βρούμε τους κοινούς κανόνες λειτουργίας. Έτσι, αναγκαστικά είμαι υποχρεωμένος να ξεπεράσω την περίπτωση της κοπέλας που μου είπε ότι δεν μπορώ να βρω γαμπρό, την περίπτωση του νέου που μου είπε ότι δεν μπορώ να βρω κοπέλα, την περίπτωση της πιτσιρίκας που μου είπε εγώ πιστεύω ότι είμαι λεσβία στα 16 μου και θέλω να κάνω μαστεκτομή και δώστε μου ένα πιστοποιητικό για να προχωρήσω. Δηλαδή τέτοια πράγματα. Και να δω τι κρύβεται πίσω από όλο αυτό την ιστορία. Και εκείνο που κρύβεται προφανώς είναι αυτό, η δυσλειτουργία, έτσι πιστεύω, της οικογένειας. Και το πρώτο που μου έρχεται στο μυαλό είναι και γιατί δυσλειτουργεί η οικογένεια, τι πρόβλημα υπάρχει στην οικογένεια και δυσλειτουργεί σήμερα ή τις τελευταίες 2 γενιές. Γιατί του παππού μου η οικογένεια δεν δυσλειτουργούσε. Υπήρχε ένας αφέντης του παππούς μου με την περιουσία του και όλα τα 7 παιδιά του έκαναν αυτό που όριζε αυτός. Και η γυναίκα του, η πρώτη και η δεύτερη, αυτό που όριζε αυτό και δεν υπήρχε καμία αντίρρηση. Και η οικογένεια εκείνη θεωρεί το σωστή και με καλή λειτουργία. Και βλέπουμε τώρα που μας έχουν δοθεί όλα αυτά τα καινούργια εργαλεία που δεν ξέρουμε τι μας γίνεται και βλέπουμε ότι η οικογένεια να δυσλειτουργεί. Και το επόμενο ερώτημα που έρχεται πάλι στο ιατρικό μου μυαλό, κριτικό μου μυαλό, είναι τι άλλαξε. Τι έχει αλλάξει τις τελευταίες 2-3 γενιές και φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Και μάλιστα, επειδή πάω και ένα βήμα παραπάνω, λέω μήπως και δεν χρειάζεται πλέον αυτό το σχήμα που λέμε οικογένεια. Και για να πούμε δεν χρειάζεται, τι εξυπηρετούσε 12.000 χρόνια και τώρα ξαφνικά
δεν χρειάζεται. Και είναι προφανές πλέον ότι βρισκόμαστε σε μια μεταβατική. Πότε δημιουργήθηκε και αυτό το πράγμα και τώρα βρισκόμαστε, είναι αναμφισβήτητο αυτό, σε μια κατάσταση ρευστή, σε μια κατάσταση μάλλον μεταβατική, η οποία, όπως είπα και στις κοπέλες, οι οποίες δεν κάθισαν να το δουν, από μια μητριαρχία από μια πατριαρχία βλέπω εγώ ότι πηγαίνουμε προοδευτικά, ενώστε δηλαδή τα σημεία αυτά που σας είπα πιο πριν, θα δείτε ότι τα πράγματα αλλάζουν και πηγαίνουν προς μια μητριαρχική δομή πλέον της κοινωνίας μας. Η οικογένεια είναι ένα κατασκεύασμα, αν δείτε την ιστορία όλου του ανθρώπου, αυτών τα 200 εκατομμύρια χρόνια που είμαστε εμείς εδώ πέρα, 200.000 χρόνια, που είμαστε εμείς με τα δύο πόδια περπατάμε σε αυτόν τον πλανήτη, έγινε πριν από 12.000 χρόνια, πιστεύουμε, 10-12.000 χρόνια, αυτό που λέγεται αγροτική επανάσταση, έτσι το έχουν πει οι ιστορικοί. Δηλαδή τι έγινε, ενώ ο άνθρωπος γύριζε σε μικρές ομάδες, αγέλες, 20-30 ατόμων, όπως είναι οι λύκοι, όπως είναι πολλά ζώα, μικρές αγέλες, και ακολουθούσαν οι αγέλες αυτές τα θυράματα, όπου πήγαν τα θυράματα, πήγαιναν και αυτές για να έχουν εύκολη τροφή. Κάποια στιγμή, κάποιες από αυτές τις οικογένειες, τις αγέλες, λέει ρε εσύ δεν βάζουμε εδώ πέρα ένα σπόρο να δούμε τι θα γίνει. Πιστεύουν οι ιστορικοί ότι αυτό ξεκίνησε στη Μεσοποταμία, σε περιόδους που υπήρχαν πλημμύρες και το έδαφος ήταν έφορο και έτσι λένε κάτσε, αντί να τρέχουμε, ας συλλέξουμε αυτούς τους καρπούς και την άλλη χρονιά ας τους ξαναφυτέψουμε να κάνουμε περισσότερους. Και έτσι άρχισε αυτό που λέγεται η εξημέρωση των φυτών. Γιατί το πρώτο καλαμπόκι, το πρώτο σιτάρι δεν είχε τόσους πολλούς σπόρους που έχει τώρα, αλλά με την καλλιέργεια και τη συλλογή μόνο των καλύτερων σιταριών και αυτά να τα ξαναφυτέψω, οι ποικιλίες βελτιώθηκαν και έτσι έγινε αυτό που λένε οι ιστορικοί, εξημέρωση των φυτών. Και έγιναν τα φυτά πολύ πιο παραγωγικά. Η άγριο κουτσουπιά έγινε μια αχλαδιά πλέον, ας πούμε με πολύ μεγαλύτερα αχλάδια και πολύ περισσότερους καρπούς. Παράλληλα, εκείνη την εποχή άρχισε και η εξημέρωση των ζώων. Πιστεύουμε ότι το πρώτο πρέπει να ήταν το πρόβατο που εξημερώθηκε και μετά όλα τα υπόλοιπα και στο τέλος και τα υποειδή. Όχι στην Αμερική, στην Ευρώπη και την Ασία αυτό. Ο ύπος πήγε στην Αμερική με το Κολόμπο το 1400. Μέχρι τότε δεν είχαν. Και μέχρι τότε είναι πολύ, επειδή κάθισα για αυτό το βιβλίο που πρόκειται να βάλω, κάθισα και μελέτησα αυτή την προϊστορία του ανθρώπου, είναι πολύ χαρακτηριστικό ότι στην Αμερική, μέχρι που πήγανε οι άπικοι Ευρωπαίοι, δεν είχαν ανακαλύψει οι Ινδιάνοι το τροχό. Δεν είχαν και άλογο και δεν είχαν και τον τροχό. Δηλαδή τις σκηνές τους τις δίπλωναν και τις βάζαν σε δύο ξύλα και τις έσαιρναν σιγά σιγά μαζί τους. Δηλαδή σε τέτοια κατάσταση ήταν το 1400 αυτό οι κάτοικοι. Γιατί θα μου πείτε και στην Ευρώπη είμαστε τόσο προχωρημένοι, γιατί ήταν πολύ αραιοκατοικημένοι. Υπήρχε άφθονη τροφή προφανώς στις πεδιάδες της Βορείου Αμερικής και έτσι δεν υπήρχε ανάγκη, δεν υπήρχαν συγκρούσεις, δεν υπήρχε άρα κίνητρο να γίνει το κάτι άλλο. Μέναν οι άνθρωποι εκεί που ήταν. Λοιπόν,
Και για να επανέλθουμε, η αγροτική επανάσταση εκείνο που έφερε είναι την εγκατάσταση. Άρχισε και εγκατεστάθη μια οικογένεια, άρα έπρεπε και τον καρπό που μάζεψε να τον αποθηκεύσει και κάπου. Και έτσι άρχισαν να φτιάχνουν σπίτια. Τα πρώτα σπίτια που έχουμε δει στην Ούρ και σε κάποιες άλλες πόλεις της Ανατολικής Τουρκίας έχουν μια τρύπα μόνο πάνω και κατεβαίνει με σκάλα και είναι οι καρποί μέσα. Ήταν σαν μικρό κάστρο, φύλαγε η κάθε οικογένεια τους καρπούς τους. Ήταν η περιουσία της, όπως επίσης και το ανάλογο χωράφι. Κάποια στιγμή τα χωράφια ξεχέρσωσαν και έξω από το κήτη του ποταμού, ξεχέρσωσαν τα χωράφια και τα χωράφια πλέον άρχισαν να αποκτούν ιδιοκτησία, ιδιοκτήτη. Γιατί αυτός που το ξεχέσωσε, άντρας στην πλειοψηφία, είπε ότι αυτό το πράγμα είναι δικό μου και αυτή η καρπή που εγώ μάζεψα μαζί με την οικογένειά μου είναι δική μου. Άρα απέκτησε μια ιδιοκτησία αμέσως. Τότε ξεκίνησε η ιδιοκτησία, γιατί ως τότε δεν υπήρχε ιδιοκτησία. Και αυτή την ιδιοκτησία λογικό είναι κάποιος να θέλει να τη μεταφέρει στην επόμενη γενιά, σε κάποιον που θα του μοιάζει και θα είναι μια γενιά νεότερος. Σημειωτέων ότι εκείνη την εποχή μέσος όρος ηλικίας ήταν 20 με 30. Εντάξει, πέθαναν οι άνθρωποι πολύ πιο νωρίς, κρύο, ό,τι θέλουν. Δεν είχαν τροφή. Και από τη στιγμή που ήθελα εγώ ως άντρας που είχα ξεχεσώσει ένα χωράφι, είχα εξημερώσει 2-3 πρόβατα, αυτά να τα δώσω σε κάποιον που να μου μοιάζει, άρα τι πρέπει να κάνω, να εξασφαλίσω την πατρότητα. Κάτι που ήταν αρκετά δύσκολο. Εμείς τώρα βλέπετε έχουμε το DNA και τελειώσαμε. Τότε ήταν αδιανόητο αυτό το πράγμα. Και πώς μπορούσε να εξασφαλιστεί η πατρότητα. Έγινε μια τεράστια ανακάλυψη, πραγματικά τεράστια για την ανθρώπινη ιστορία ανακάλυψη, η μονογονεϊκή οικογένεια. Θα πάρω μια παρθένα, θα την κλείσω μέσα σε ένα σπίτι, θα ξέρω επομένως ότι είναι μόνο με μένα πηγαίνει και άρα το παιδί υποχρεωτικά θα είναι δικό μου. Αυτό ήταν μια πραγματικά επανάσταση και το λέω εντός παρενθέσεως γυναικεία γιατί υποτίθεται ότι ήταν και ανδρική. Γιατί και ο άντρας μόνο με αυτή τη γυναίκα πήγαινε, γιατί έτσι εξασφάλιζε ότι τα παιδιά ήταν δικά του. Αν πήγαινε με άλλες, δεν υπήρχε εξασφάλιση. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπήρξε μια μετάβαση πριν 12.000 χρόνια από τις νομάδες σε αυτό που λέγεται οικογένεια, από την κινητικότητα που είχαν, που πήγαιναν σιγά σιγά όσο έφευγαν οι πάγοι από τη γη, εξαπλωνόταν από την Αφρική και πήγαιναν στην Ασία και προς την Ευρώπη, οι ομάδες αυτών των ανθρώπων, άρχισε να εγκαθίσταται πλέον και να κάνουν πόλεις, μικρά χωριά και αργότερα πόλεις. Και επομένως από την κοινοκτημοσύνη, γιατί ως τότε όταν οι κυνηγοί πήγαιναν 4-5 μαζί και σκότωναν ένα θύραμα, το φέρανε στη σπηλιά και το μοιράζονταν όλοι όσοι είχαν συμβάλει σε αυτό το θύραμα, την θύρα. Επομένως, περνάμε σε ένα άλλο πράγμα που λέγεται ιδιοκτησία. Είναι πρωτόγνωρο για την εποχή, γιατί δεν υπήρχε τίποτα, εκτός ίσως από κάτι που κρέμαγαν πάνω τους ή ένα πρωτόγονο εργαλείο που μπορεί να το είχε φτιάξει ένα δόρυ αυτός και το ήθελε πίσω, όλα τα άλλα ήταν κοινά. Όλες οι μητέρες είχαν όλα τα παιδιά δικά τους και οι άντρες ήταν γενικά τότε οι θείοι, δεν υπήρχε το πατέρας. Αυτό είναι το πατέρας και αργότερα το πατρίς, που βγήκε από αυτό, είναι προϊόν της οικογένειας, της αγροτικής επανάστασης. Δεν υπήρχαν αυτά τα πράγματα. Και έτσι
από μια πολυγαμία που υπήρχε ουσιαστικά, γιατί τότε όλοι πήγαιναν με όποια γυναίκα τους καθόταν, με όποια γυναίκα τους αποδεχόταν, όπως γίνεται σε όλη τη φύση. Και αποδέχονται το πιο ισχυρό κρυάρι, το πιο ισχυρό ζώο, και αυτό είναι ο μοχλός της εξέλιξης. Ο μοχλός της εξέλιξης ουσιαστικά είναι στα χέρια της γυναίκας. Αυτή επιλέγει το πιο δυνατό, το πιο... και προχωράει το είδος και εξελίσσεται προς κάτι καλύτερο. Και από αυτή την πολυγαμία που υπήρχε, περνάμε σε μία μονογαμία και από μία μητριαρχία, γιατί αν κάποιον θα μπορούσαν να δουν ως κάτι περίεργο, είναι η γυναίκα η οποία κάνει και ένα καινούριο παιδί. Η γυναίκα που δίνει μία ζωή. Αυτό είναι το θαυμαστό από τα δύο είδη. Και άρα προφανώς έτεινα σε μία διαφορετικού τύπου, αλλά μάλλον μητριαρχική. Οι άντρες μπορεί σε κάποιες ομάδες να λέγουν πού θα πάμε, τι θα κάνουμε, τι θα κυνηγήσουμε, αλλά βασικά το κουμάντο το έκανε συνήθως μία γυναίκα. Χωρίς όλα αυτά να είναι απόλυτα και χωρίς να είναι γενικά. Δηλαδή βλέπουμε ιστορικά σε κάποιες περιοχές να έχει προχωρήσει το θέμα, σε άλλες περιοχές να είναι ακόμα πιο φλού και πιο διαφορετική η κατάσταση. Αλλά γενικά αυτό το σενάριο φαίνεται ότι έτσι ήταν. Από κάποια μητριαρχία προχωρήσαμε σε μια πατριαρχία όλο και μεγαλύτερη και άρα και σε κανόνες όλος και περισσότερους. Διότι πλέον έγινε συγκατοίκηση, ένα ολόκληρο χωριό, έπρεπε να βάλει κανόνες, έπρεπε να γίνει, μετά έγινε πόλη, ακόμα μεγαλύτερους κανόνες. Και γι' αυτό υποστηρίζουν πολύ ότι σε όλες τις μυθολογίες του κόσμου υπάρχει πίσω ένας χαμένος παράδεισος και υποστηρίζουν ότι ο χαμένος παράδεισος πρέπει να ήταν η εποχή που είμαστε ελεύθεροι και γυρίζαμε με την οικογένειά μας ουσιαστικά όλο τον κόσμο και κάναμε ό,τι μας κατέβαινε. Και εδώ κάτι που δεν το συνειδητοποιούμε, σε όλες αυτές τις μικρές ομάδες των ανθρώπων, για εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια υπήρχε αιμομιξία. Λογικό είναι, όπως υπάρχει στους λύκους, όπως υπάρχει σε οτιδήποτε άγρια αγέλη. Αφού είναι μεταξύ τους, δεν θα πας στην άλλη αγέλη που είναι πίσω από το βουνό και δεν ξέρω τι κάνει, να βρεις νύφη. Νύφη θα έβρισκες εκεί πέρα. Υπήρξε μια αιμομιξία, η οποία εμείς οι γιατροί και οι βιολόγοι γνωρίζουμε ότι αυτή είναι εκείνη η οποία εξελίσσει το είδος, διότι μέσα στην αιμομιξία θα εκφραστεί το λάθος ή τυχαία κατά σύμπτωση θα εκφραστεί το κάτι καλύτερο και από εκεί και πέρα αυτό το κάτι καλύτερο θα προχωρήσει την εξέλιξη να την πάει παραπέρα. Αλλά βέβαια, είπαμε για το παράδεισο, αλλά βέβαια οπωσδήποτε κανένας δεν διανοήθηκε, ενώ σε όλες τις μυθολογίες υπάρχει ο παράδεισος, να γυρίσει πίσω στον παράδεισο. Ήταν που γυρούσαν γυμνοί και παίρναν ό,τι φρούτο θέλαν και όλα αυτά. Πολύ ωραία όλα αυτά, αλλά εδώ πέρα έχουμε κάθε μέρα φαγητό, έχουμε ακόμα και όταν έχει χειμώνα, έχουμε αποθηκεύσει φαγητά, άρα καλύτερη διατροφή προφανώς. Και το άλλο που το είδαμε τελευταία και το τονίζουμε καμιά φορά οι επιδημολόγοι μας, ότι οι μεγάλες συγκεντρώσεις ανθρώπων φέρνουν μαζί τους και αρρώστιες μεταδοτικές, κάτι που ήταν άγνωστο και το ξέρουμε αυτό, γιατί όταν πήγανε στην Αμερική πάλι ο Κολόμβος και οι Ευρωπαίοι, μετέδωσαν αρρώστιες οι οποίες οι Ινδιάνοι δεν ξέραν τίποτα από αυτά, που δεν είχαν στο ανασωποιητικό του σύστημα
τέτοιες προσλαμβάνουσες. Λέμε λοιπόν ότι 12.000 χρόνια ουσιαστικά έχουμε πατριαρχία. Με τον πατέρα αφέτη, πατέρας όπως σας είπα, μην τον βλέπετε ως γέρο, πατέρας 20-30 ετών, 30 έφυγε, 35. Αυτή ήταν το προσδόκιμο επιβίωσης εκείνη την εποχή. Ένας πατέρας αφέτης, ο οποίος έδινε αυτό που είχε καταφέρει και είχε φτιάξει στον πρωτότοκο γιο του. Εκτός από αν ήταν χολός, αν ήταν κουτσός, αν είχε κάποιο μεγάλο πρόβλημα, αλλιώς το έδινε στο πρωτότοκο και αυτό ήταν κάτι το οποίο τα πρωτοτόκια έχει έρθει μέχρι και τις μέρες μας και έλυνε πάρα πολλές διαφορές μες στην οικογένεια. Δεν είχαν να τσακωθούν τα παιδιά τους μεταξύ. Ο τσακωμός ήταν μεταξύ του πρωτότοκου και του πατέρα του. Δηλαδή και οι Σουλτάνοι, τα πρωτότοκα της πρώτης, της καλύτερη νύφη, τα φυλάκιζαν, που θα γινόταν ο επόμενος Σουλτάνος, τα φυλάκιζαν να μην έχουν επαφές και να μην δημιουργούν ραδιουργίες εναντίον του Σουλτάνου. Ανάλογα υπήρχαν και σε όλα. Ο Δαβίδ, αν κοιτάξετε την Παλαιά Διαθήκη, το πρώτο που έκανε όταν πήρε την εξουσία από τον Σολομώντα, τον πατέρα του, είναι να καθαρίσει έβαλε και σκότωσαν τον αδερφό του. Ξεμπερδεύει αυτά την αμφισβήτηση της εξουσίας. Αυτό ήταν ουσιαστικά, να μην αμφισβητηθεί η εξουσία και άρα όλο το βασίλειο, όλο το πρωτοτόκιο. Και βέβαια εκείνη την εποχή οι γυναίκες λογικό ήταν εκτός κληρονομιάς, δεν υπήρχε τέτοια περίπτωση να μπουν και αυτές στη μοιρασιά, ήταν μεταξύ των ανδρών. Και ήρθαν και οι μυθολογίες και οι θρησκείες να ενισχύσουν αυτό το οικοδόμημα της πατριαρχίας. Όλες οι θρησκείες περισσότερες έχουν μέσα μια τιτανομαχία, μια αλλαγή προφανώς από το μητριαρχικό στο πατριαρχικό μοντέλο, που έχουν ως ματρινή θύμηση και μετά σιγά σιγά τα πράγματα γίνονται πατριαρχικά. Ο Δίας είναι ο πατέρας όλων των θεών, ενώ, και αυτό είναι κάτι για την αιμομιξία που λέω, ήταν αδέρφια. Η Ήρα ήταν αδερφή του, όπως και ο Ποσειδώνος, όπως και ο Άδης, όπως και η Εστία. Ήτανε η Δήμητρα. Αδερφές όλες αυτές. Αλλά βέβαια η αιμομιξία εκεί πέρα έπεσε, δεν υπήρχε θέμα. Όπως και ο Ήφαιστος, ο Άδης να πάρει την ανιψιά του, την Περσεφόνη, και να την παντρευτεί. Δεν υπήρχε θέμα. Το δεύτερου βαθμού συγγενείς. Λοιπόν, και ήρθαν, το αποκορύφωμα είναι οι μονοθεϊστικές θρησκείες. Τόσο ο Ιουδαϊσμός όσο και αργότερα ο Χριστιανισμός και βέβαια από πάνω ο Μουσουλμανισμός, αυτά παγίωσαν αυτή την εξουσία του άντρα. Ο Θεός είναι ένας και είναι άντρας, δεν υπάρχει θέμα. Ο Χριστός είχε 12 μαθητές, όχι μαθήτριες, τελείωσε αυτό το θέμα, να μην το ξεχνάμε. Μπορεί να υπήρχαν προφανώς, αλλά αυτά που έχουμε πάρει και τα Ευαγγέλια που έχουν τη βούλα της Ορθοδόξου δογματικής, η οποία έγινε στην Καρθαγένη το 419. Καρθαγένη είναι η Καρχιδόνα των αρχαίων Ρωμαίων, στην Τινησία, μια πόλη, που εκείνη την εποχή ήταν κέντρο η Βόρεια Αφρική και η Έγκυς Ανατολή, η Μέση Ανατολή που λέμε τώρα, του πολιτισμού εκείνης της εποχής. Λοιπόν, ήρθε αυτή η σύνοδος, κράτησε 3 χρόνια, όλοι οι πατέρες
δεν υπήρχε Ορθοδοξία, ακόμα δεν υπήρχε σχίσμα. Το σχίσμα έγινε το 1500. Εδώ μιλάμε πρώτο σχίσμα, όλοι οι επίσκοποι καμιά εκατοστή ήταν και παραπάνω, κάθισαν 3 χρόνια εκεί πέρα και είπαν ποια Ευαγγέλια είναι τα σωστά. Γιατί μέχρι εκείνη την εποχή υπήρχαν πληθώρα Ευαγγελίων, κυκλοφορούσαν επιστολές Αποστόλων, ό,τι θέλετε. Και είπαν ποιες επιστολές είναι οι σωστές και έτσι καθόρισαν τα 4 Ευαγγέλια που ξέρουμε, τη μία Αποκάλυψη, ενώ έχει γράψει και ο Παύλος Αποκάλυψη, την επιστολή του Τιμόθεου προς Τιμόθεο που λέει ότι η γυναίκα είναι απλώς για να κάνει παιδιά και να μένει στο σπίτι και τίποτα άλλο. Την βάλαν ότι είναι έγκυρη. Ενώ από την άλλη μεριά η επιστολή μιας μαθήτριας του Παύλου, της Θέκλας, την πνίξαν τελείως και είπαν όχι, αυτή είναι πλαστή, δεν έχει καμία σχέση. Όπως και το τίτλο της Θέκλας, η οποία αυτοανακηρύχθηκε επίσκοπος κάποια στιγμή και ήταν προφανώς για να είναι του Παύλου αρκετά μορφωμένη και αρκετά με επιδραστικότητα σε αυτή τη μικρή σέχτα που ήταν εκείνη την εποχή ο χριστιανισμός. Και όχι μόνο η γυναίκα είναι μόνο για να κάνει παιδιά, τότε καθορίστηκαν και τι κάνουν οι ψυχές μας. Πηγαίνουν στον άλλο κόσμο, στον παράδεισο και στην κόλαση μάλιστα. Και έχουν όλα τα ζώα ψυχές. Όχι, είπαν, τα ζώα δεν έχουν ψυχές. Έχουν μόνο οι άνθρωποι. Και έχουν και οι γυναίκες ψυχές. Και αναγκάστηκε και έγινε μια σύνοδος στη Μακόνο της Γαλλίας το 585 για να αποφασιστεί ότι ναι, οι γυναίκες έχουν και αυτές ψυχές. Επομένως και αυτές θα τις δούμε στον επόμενο βίο μας. Δεν θα είμαστε μόνο άντρες εκεί πέρα, θα είναι και οι γυναίκες μαζί μας. Και έτσι το φτιάξαν όλο αυτό το οικοδόμημα, το οποίο κράτησε, ήρθε μετά το 600 τότε ο Μωάμεθ και το έφτιαξε, το αναπαρήγαγε περισσότερο, έβαλε και την πολυγαμία μέσα αυτός για να κάνουν περισσότερα παιδιά. Μέχρι ότου φτάσαμε στο διαφωτισμό 1700 κάπου εκεί πέρα, 16ο αιώνα, που ξεκίνησε αυτό από την Αγγλία και μετά πήγε στην Γαλλία και το τρίπτυχο που ολοκληρώνει το διαφωτισμό είναι ελευθερία, ισότητα και αδελφότητα. Αλλά ισότητα, προσέξτε, όχι των γυναικών, ισότητα μεταξύ των ανδρών, δηλαδή ότι η ευγενής και ο ταπεινός αγρότης είναι ίσοι. Όχι ότι και η γυναίκα είναι ίση, δεν υπήρχε τέτοιο θέμα. Και μέχρι που φτάσαμε στον 19ο και 20ο αιώνα, που άρχισε η βιομηχανική επανάσταση και αυτή έφερε αρκετά πράγματα, άλλαξε. Γιατί αναγκάστηκαν και μπήκαν και οι γυναίκες στους εργαλειούς. Ποιος θα δουλέψει. Άντρες δεν υπήρχαν τόσο πολλοί. Χρειάστηκαν γυναικεία χέρια για αυτή τη δουλειά. Και μετά ήρθαν και οι μεγάλοι πόλεμοι στις αρχές του 20ου αιώνα, που πήραν τους άντρες και τους έβαλαν στο μέτωπο και άρα οι γυναίκες έπρεπε κάποιος να φτιάχνει σφαίρες, τάγκς, πυροβόλα και αναγκάστηκαν και οι γυναίκες να μπουν μέσα στην παραγωγή. Αυτό ήταν πολύ μεγάλη αλλαγή σε όλο αυτό το σύστημα, διότι οι γυναίκες πλέον απέκτησαν οικονομική ανεξαρτησία. Εκεί που τις είχαμε μόνο για την κουζίνα και τα παιδιά, να μας κάνουν παιδιά, ξαφνικά έβαλαν και ένα πολύ χαμηλότερο από τον αντίστοιχο άντρα, αλλά έβαλαν κάποιον αυτή μεροκάματο. Και από εκεί και πέρα, τι άρχισε στον 20ο αιώνα είναι αυτό, η νόμιμη μοίρα. Σου λέει και εγώ τι θα κάνω, αφού συμβάλλω στα οικονομικά της οικογένειας, σε αυτή την περιουσία που φτιάχνουμε ως οικογένεια. Όταν με το καλό πεθάνεις εσύ, εγώ και μείνω χείρα, δεν θα πάρω τίποτα, θα είμαι σαν την Ινδή, η οποία υποχρεούται να παντρευτεί τον αδελφό του άντρα της για να μην χαλάσει η περιουσία. Όχι, πρέπει και εγώ να έχω κάτι και να γίνει
μια νόμιμη μοίρα. Αυτό που μας φαίνεται εμάς αυτή τη στιγμή αυτονόητο είναι, έχω 3 παιδιά να δώσω σε όλα από κάτι, αυτό δεν ήταν καθόλου αυτονόητο. Και όχι μόνο δεν ήταν αυτονόητο, δεν είναι ακόμα αυτονόητο. Γιατί, κοιτάξτε, αν η Ελισάβετ της Αγγλίας ακολουθούσε αυτό το κανόνα της νόμιμης μοίρας που λέμε, κανονικά αυτά τα 4 στέμματα που έχει το Ηνωμένο Βασίλειο θα έπρεπε να δώσει στον Κάρολο της Αγγλίας, στην Άννα θα δώσει τη Σκωτία στο στέμμα, στον Άντριου να δώσει της Ουαλίας και στον Έντουαρντ να δώσει της Ιρλανδίας. Οπότε καταλαβαίνετε μέσα σε μια γενιά πώς θα διαλυόταν όλη αυτή η κληρονομιά. Βλέπετε λοιπόν τα πρωτοτόκια πόσο στήριξαν αυτή την κληρονομιά, τόσες χιλιάδες χρόνια τη στήριξαν. Και τώρα φεύγουν αυτά τα πράγματα. Αν το βάλουμε στο μυαλό μας, έγιναν τα τελευταία χρόνια τεράστια, δηλαδή τον 20ο αιώνα ουσιαστικά, τεράστιες αλλαγές. Μέχρι ότου να έρθει βέβαια και η αντισύλληψη. Αυτό με το που βγήκε το ΧΑΚ το 1960, είναι μακριά. Μέχρι το 1960 δεν υπήρχε ουσιαστικά αντισύλληψη και αυτά τα προφυλακτικά ήταν ελάχιστα, δεν κυκλοφορούσαν. Έγινε μια επανάσταση, γι' αυτό λέγαμε σεξουαλική επανάσταση. Γιατί πλέον αυτό που είπανε πριν από λίγο οι κοπέλες, ότι να είμαστε κύριες του σώματός μας, αυτό που ακόμα αμφισβητείται στις Ηνωμένες Πολιτείες, ήταν ένα από τα κύρια ζητούμενα. Αν θα μπορούν να πάρουν, όχι να κάνουν έκτρωση όπως τη ξέραμε εμείς παλιά, να πάρουν ένα χάπι που αποβάλλεις. Ούτε καν αυτό τους επιτρέπεται. Και όποιος γιατρός, ακόμα υπάρχουν πολιτείες τέτοιες, όποιος γιατρός συνταγογραφήσει τέτοιο χάπι πάει φυλακή. Δεν είναι έτσι τα πράγματα που τα θεωρούμε εμείς αυτονόητα. Και η αντισύλληψη τι έφερε, αυτή τη σεξουαλική επανάσταση και τι έκανε ουσιαστικά. Αποσυνέδεσε τη σεξουαλική απόλαυση από την τεκνοποίηση. Η σεξουαλική απόλαυση την έχει βάλει η φύση στο μυαλό μας, είναι ένα συγκεκριμένο τσιπάκι εκεί πέρα, για να μας οδηγεί στην παγίδα της τεκνοποίησης. Όλα τα ζώα βλέπουν το τυρί και δεν βλέπουν την παγίδα που θα έρθει. Γιατί αν έβλεπε την παγίδα η γυναίκα ή οποιοδήποτε ζώο, θα το σκεφτόταν διπλά-τριπλά. Δεδομένης πολύ της θνησιμότητας κατά την περίοδο της γέννας, είναι μια δύσκολη διαδικασία η γέννα. Πόσο μάλλον στον άνθρωπο που έχει πολύ μεγάλο κεφάλι. Είναι πρόβλημα και γι' αυτό τώρα γίνονται όλο και περισσότερες καισαρικές τομές. Γιατί η φυσιολογία του ανθρώπου είναι τέτοια που κανονικά θα έπρεπε ο άνθρωπος να καθίσει παραπάνω από 9 μήνες μέσα στην κοιλιά, να οριμάσει περισσότερο, αλλά θα μεγαλώνει ακόμα περισσότερο το κεφάλι του. Και μετά πού θα έγινε, δεν υπήρχε περίπτωση. Και έτσι είμαστε λίγο πρόωροι όλοι. Και με αυτή τη βίαιη διαδικασία. Ξαφνικά αυτά τα δύο αποσυνδέθηκαν και πλέον μπορούσες να έχεις το τυρί χωρίς να έχεις καμία φάκα. Και πλέον το τυρί έγινε από το 1960 και μετά αυτοσκοπός. Αυτό πάλι, αν το δείτε, είναι μια πολύ μεγάλη επανάσταση στην ιστορία του ανθρώπου και στις σχέσεις των ανθρώπων. Ο παππούς μου δεν τον ενδιέφερε αν η γιαγιά μου ερχόταν σε οργασμό ή αν ικανοποιείτο ή όχι. Έκανε την πράξη να κάνει κανένα παιδί, να τον βοηθήσει στις δουλειές του και τελείωσε η υπόθεση. Και αυτός να απολαύσει αυτό. Μέχρι εκεί. Ξαφνικά μπήκε το ζητούμενο, και η γυναίκα πρέπει να πάρει κάτι από αυτό το πράγμα.
και να πάρει την απόλαυση. Και βρέθηκαν όλοι οι άντρες σε ένα ρόλο καθαρά αμυντικό. Γιατί ο άντρας, ξέρετε, δεν μπορεί να κάνει ψεύτικο οργασμό που κατεξοχήν μπορούν οι γυναίκες και να είναι ικανοποιημένος ο άλλος. Ο άντρας πρέπει να το αποδείξει αυτό στην πράξη. Και είναι αρκετά δύσκολο και πάρα πολλά παιδιά και νέους βλέπω εγώ, οι οποίοι προσπαθούν και το αποφεύγουν, και ένας λόγος που οδηγούνται και κάποια σε ομοφυλοφιλικές ή οτιδήποτε άλλες τάσεις είναι και αυτός, γιατί είναι ένα πολύ μεγάλο στρες και να αποδείξουν αυτό το πράγμα. Και βέβαια το τελευταίο που τα τελευταία 20 χρόνια έχει γίνει, η αύξηση του προσδοκίμου επιβίωσης. Αυτό είναι κάτι που έφερε τα πάνω κάτω και στην κληρονομιά. Γιατί είδατε τι έγινε τώρα πάλι με την Ελισάβετ. Έφτασε αυτή 93, ο Κάρολος που περίμενε χρόνια και χρόνια το στέμμα έφτασε 73 και αυτός, και τον άλλο χρόνο του ήρθε και καρκίνος, δυστυχώς. Δηλαδή, τι να κάνουμε τώρα. Που σημαίνει ότι κανένας δεν μπορεί πλέον στις μέρες μας να κάνει σχέδιο ζωής. Εγώ έχω ένα πλούσιο πατέρα και δεν με ενδιαφέρει τίποτα, θα τον κληρώνεις. Πότε, όταν φτάσεις στα 90, εσύ θα είσαι με το ένα πόδι στον τάφο και εσύ. Άρα δεν παίζει αυτό. Άρα έτσι δεν είναι. Σας να αφήσουμε και λίγο χρόνο για το... Μπράβο. Λοιπόν, και στο τέλος ήρθε και το αυτό που λέγεται ο τραπεζικός δανεισμός, που πλέον, αν δείτε ότι οι περισσότεροι πλούσιοι σήμερα, τι είναι ο Elon Musk, που δεν είχε πατέρα πλούσιο, ο Gates, ο Zuckerberg, ο της Amazon, αυτοί είναι πλούσιοι. Δεν είναι, ενώ πριν από 20 χρόνια, στο Forbes έβλεπες οι 10 πλουσιότεροι άνθρωποι ήταν γόνοι του Krupp, του του Rothschild, αυτό το πράγμα. Και έτσι ήρθε ένα τέλος της πατριαρχίας, τέλος, όπως είπα, της κληρονομιάς, τέλος της μονογαμίας. Πλέον οι σχέσεις γίνονται ευκαιριακές. Τα παιδιά πλέον βλέπω ότι λογικό είναι να είναι της μητέρας και όχι του πατέρα, το οποίο θα τα υποστηρίζει ένα κράτος κοινωνικό, και αυτό που βλέπω αναπόφευκτο είναι το τέλος του οικογενειακού δικαίου. Γιατί το οικογενειακό δίκαιο, δηλαδή ο φόρος κληρονομιάς να είναι μικρότερος από το φόρο δωρεάς, είναι για να ενισχύσει την οικογένεια του κράτους. Τώρα πλέον που η οικογένεια διαλύεται δεν έχει κανένα νόημα, θα δωρήσει το οικογένεια. Και έτσι πάει και το σύμφωνο συμβίωσης στον αέρα και το premarital προγαμιαίο συμφωνητικό στον αέρα, δεν έχει κανένα νόημα. Και οδηγούμαστε κατευθείαν σε μια νέα πραγματικότητα. Οι γυναίκες είναι σε θέση εξουσίας πλέον. Το βλέπουμε αυτό στην καθημερινότητά μας. Φοντερ Λάιεν έχουμε εμείς επικεφαλής της Ευρώπης. Η επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου ήταν η Λαγκάρτ, να είναι μια από τη Βουλγαρία, γυναίκα. Όλες οι CEO, πολλές στην Αμερική, της General Motors, της Xerox, ήταν γυναίκες. Δηλαδή, και πλέον είμαστε εξοικειωμένοι να το ακούμε αυτό. Ακόμα και στην Τουρκία έγινε κεντρική τραπεζίτησα, ο Ερντογάν που είναι μουσουλμάνος, ακριβώς έκανε τραπεζίτησα μια κοπέλα. Με κάτσε για 1,5 χρόνο αυτό. Επικεφαλής της τράπεζας για να φτιάξει την λίρα την τουρκική. Το κοινωνικό κράτος πιστεύω ότι με αυτές τις γυναίκες που βρίσκονται πλέον στην εξουσία καταλυτικά θα μεγαλώσει, διότι από τη στιγμή που μπήκαν στην εξουσία θα μεγαλώσουν. Η υγεία, η εκπαίδευση και η ανατροφή των παιδιών. Η υγεία ήδη σε πολλές χώρες είναι από το κράτος, η εκπαίδευση είναι από το κράτος, σε λίγο θα γίνει και η ανατροφή. Υπήρχαν τέτοια μοντέλα στην αρχαία Σπάρτη, ας πούμε.
ή και σε κάποια ολοκληρωτικά καθεστώτα έγιναν προσπάθειες η πολιτεία να μεγαλώσει τα παιδιά. Οι εργασιακές σχέσεις θα πρέπει να αλλάξουν, οπωσδήποτε, και το βλέπουμε, αλλά όχι με το πρότυπο που είχαν κάνει ο πρώτος φεμινισμός. Ο πρώτος φεμινισμός τι έλεγε? Θα καπνίζω κι εγώ, θα φοράω παντελόνια και θα γίνω σοφερίνα. Το βλέπουμε ότι δεν είναι εκεί το πρόβλημα. Πρέπει να εφευρεθεί, και τους το έλεγα στις πρώτες φεμινίστες, να εφευρεθεί κάτι καινούριο για εσάς. Υπάρχουν διάφορα σχέδια που μπορούμε να πάμε προς ένα καινούριο μανιφέστο, προς μια καινούρια μητριαρχία, που έτσι κι αλλιώς οι εργάτες θα είναι πλέον με επιδόματα και τα στελέχη με αντικαταστάτες αν είναι, γιατί δεν είναι μόνο επιδοματική πολιτική. Η Νότια Κορέα έχει δώσει τα τελευταία 20 χρόνια πάνω από 200 δισεκατομμύρια για να ενισχύσει την τεκνοποίηση, και η γυναίκα από τη στιγμή που θα μπει στην καριέρα δεν θέλει να κάνει παιδί με τίποτα. Ό,τι και να της δώσεις και 1000 ευρώ για να κάνει, δεν το κάνει, δεν αφήνει την καριέρα της. Πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος να μπορείς να την αφήσεις και μετά να την ξαναπιάσεις χωρίς να χάσεις τίποτα. Και οι επόμενες γενιές βέβαια θα διαβάζουν την Άννα Καρένινα, το υπέροχο μυθιστόρημα που νομίζαμε ότι είναι υπέροχο, και θα λένε, μα γιατί αυτή αυτοκτόνησε? Παντρεμένη ήταν, είχε έναν εραστή και έπρεπε να φτάσει να αυτοκτονήσει. Θα είναι εκτός του μυαλού τους. Γιατί αυτή η εξίσωση έρωτας ίσον αποκλειστικότητα και εκτιτικότητα δεν θα ισχύει, πιστεύω, στα επόμενα χρόνια. Ήδη δεν ισχύει αρκετά. Οι άντρες θα πάρουν το ρόλο που τους έχει δώσει η φύση, να είναι απλώς επιβίτορες και τίποτα άλλο, και οι γυναίκες να κάνουν αυτό που σας είπα στην αρχή, την επιλογή της εξέλιξης. Θα κάνουν παιδιά με αυτούς που νομίζουν. Και από εκεί και πέρα πιστεύω ότι και οι γυναικοκτονίες που βλέπουμε σήμερα, γιατί δεν μπορώ να πιστέψω ότι η γυναίκα μου θέλει διαζύγιο ή πάει με κάποιον άλλο και θέλει την ελευθερία της. Αυτό είναι αδιανόητο για το κεφάλι πάρα πολλών ανθρώπων που έχουν μεγαλώσει σε μια πατριαρχική κοινωνία και τώρα φαίνονται εδώ πέρα αδύναμοι. Και ένα ανάλογο είναι και οι διάφορες μορφές της ομοφυλοφιλίας, που πιστεύω ότι αυτές είναι στο πέρασμα μεταξύ της ανδροκρατίας και της νέας γυναικοκρατίας. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.